Νομίζω ότι κάθε γυναίκα δεν είναι δύσκολο να φαίνεται φυσικά όμορφη. Για μένα η ομορφιά είναι ένα χαμόγελο, ένα ωραίο βλέμμα. Νομίζω ότι όλες οι κοπέλες, ανεξαρτήτως ηλικίας, με ό,τι πιο απλό έχουν πάνω τους, δείχνουν όμορφες. Δηλαδή, μια κοπέλα στα 20 μπορεί να ξυπνήσει, να έχει ένα ωραίο χαμόγελο, να βάλει λίγο ρούζ και να βγει έξω. Μια γυναίκα αντίστοιχα στα 40 μπορεί να κάνει το ίδιο, απλά εκεί ίσως θέλει λίγο περισσότερη μαεστρία για να καλύψει κάποιες ατέλειες που έχει στο πρόσωπό της επειδή μεγαλώνει. Αυτό θα έλεγα ότι μπορεί να γίνει με μια απαλή βάση, make-up, και πάντα να είναι σε φυσικούς τόνους, δηλαδή ροζ μάγουλα, σαν να φαίνεται ότι τρέχει. Ένα gloss που θα της δίνει λίγο παιδικότητα στα χείλη και τα μαλλιά της πάντα να είναι φρυσκολουσμένα και επιμέλως ατιμέλητα. Εγώ προσπαθώ έτσι λίγο να δώσω στις γυναίκες ότι είναι όμορφες και φυσικές, έστω και αν είναι λίγο μακιγιαρισμένες. Γιατί μια γυναίκα μόνη της μπορεί πιο εύκολα να κάνει κάτι φυσικό και απλό για να μην δείξει άσχημο, παρά να κάνει κάτι που είναι της μόδας ή έντονο που μπορεί να δείξει λίγο όχι σωστό στον άλλον. Ενώ κάτι πολύ απλό, οι γυναίκες σε παλιές εποχές παίρνανε χρώματα από τα λουλούδια και επαφόντουσαν. Δηλαδή βάζανε λίγο κοκκινάδι στα χείλια, λίγο έτσι στα μάγουλα και ήταν όμορφες χωρίς να κάνουν πολλά. Τώρα, αν δεν υπάρχει κάποιος επαγγελματίας να κάνει κάτι απόλυτα σωστό στο πρόσωπό σου, μπορεί να βγει και το αποτέλεσμα όχι επιθυμητό. Οπότε θεωρώ ότι είναι πιο ασφαλές μια γυναίκα να βάφεται ελάχιστα ώστε να είναι όμορφη. Έχει έρθει η αμερικάνικη νοοτροπία εδώ, βλεφαρίδες, κοψίματα. Εμένα η άποψή μου είναι ότι οι γυναίκες πρέπει να είναι πιο φυσικές. Γιατί έχει μπερδευτεί λίγο η Ελληνίδα το πώς είναι το να βγεις στην τηλεόραση και να βγεις και στην καθημερινότητα σε μια έξοδό σου, σε μια εκδήλωση. Είναι λίγο μπερδεμένη σε αυτό. Εγώ θεωρώ ότι είναι πιο ασφαλές να κάνει σωστά, ας πούμε. Ή παλιά, ας πούμε, οι γυναίκες λέγανε βάζοντας ένα κόκκινο κραγιόν και μόνο eyeliner, είναι έτοιμοι. Ενώ τώρα έχουν λίγο μπερδευτεί. Όταν ένα πρόσωπο έχει συμμετρία, σίγουρα είναι πολύ πιο εύκολο με μια κρέμα και ένα καθαρό δέρμα να είναι όμορφο. Υπάρχουν πρόσωπα που χρειάζονται λίγο παραπάνω περιποίηση για να δείξουν πιο όμορφα. Αλλά νομίζω ότι και σε αυτά, άμα έχεις το μάτι να δεις την ομορφιά, τη βλέπεις. Δηλαδή δεν χρειάζεται να υπάρχει απόλυτη συμμετρία, είναι πώς το βλέπει ο καθένας. Νομίζω ότι στα 20 είμαστε όλες τόσο φρέσκες που δεν έχουμε ανάγκη τίποτα. Αν λουστούμε και βγούμε και στενώσουμε μόνα τους τα μαλλιά, είναι τέλεια. Τώρα στα 40, σίγουρα εγώ θεωρώ ότι πρέπει να έχουν ένα πολύ σωστό χρώμα, που είμαι υπέρ πολύ να δείχνει φυσικό το χρώμα. Μπορεί να είναι μια γυναίκα μελαχρινή, να έχει φτάσει στο ξανθό, αλλά ακόμα και αυτό το ξανθό να είναι natural η αποχρωσή του. Και χτενισμένα επιμελώς ατιμέλητα. Και θεωρώ ότι οι Ελληνίδες είναι πάρα πολύ... Έχουν επιλέξει το ίσιωμα του κομμωτηρίου που εγώ δεν το προτιμώ. Να φαίνονται χτενισμένες, δεν έχουν αγαπήσει τα μαλλιά τους, δεν έχουμε όλες ίσια μαλλιά. Έχουμε σπαστά, έχουμε σγουρά, δεν μεγαλώσαμε στο να μας αρέσει η εικόνα μας και έτσι είμαστε μόνο στο να κάνουμε κάτι άλλο, να τα ισιώνουμε πάντα. Και βλέπεις όλες τις γυναίκες περπατάνε και έχουν ισιωμένα μαλλιά που δεν κουνιούνται, δεν κάνουν τίποτα. Εγώ προτιμώ με αυτό που έχουμε να κάνουμε μικρά πράγματα ώστε να φαίνεται φυσικό, έστω και μόνες μας, όχι να είμαστε αναγκασμένες να πάμε κομμωτήριο να είναι αυτό. Αγαπώ να περπατάω στον δρόμο και να βλέπω κάποια ηλικιωμένη κυρία και να βλέπω την ομορφιά της, δηλαδή παρόλο που έχει ρητίδες, παρόλο που φαίνονται τα χρόνια που έχουν περάσει, έχει κάτι και θεωρώ ότι αυτό ξεκινάει από μέσα μας, δηλαδή θεωρώ ότι ο καθένας γεννιέται με ένα πρόσωπο και όσο μεγαλώνει παίρνει αυτό που του αξίζει. Υπάρχουν ρητίδες που δείχνουν το θυμό, τη λύπη εδώ, γυναίκες που έχουν πολύ πικρία, τους μικραίνουν τα χείλια. Οι πραγματικά όμορφες στην ψυχή βγάζουν κάτι ακόμα και στα 70 και στα 80. Είναι οι ρητίδες που γίνονται και πάλι μωρά. Εγώ έτσι τις βλέπω. Μ' αρέσει να είναι περιποιημένες, να φοράνε κόκκινο κραγιόν, να είναι καθαρές, τα ρούχα τους να είναι σικάτα. Θεωρώ ότι δεν φεύγει η ομορφιά όσο χρόνο κι αν φτάσεις. Θεωρώ ότι η Μέση Ελληνίδα δεν είναι έτσι, αλλά θα μπορούσε. Και νομίζω ότι υπάρχει μια νοοτροπία στην Αθήνα και στην Ελλάδα γενικότερα, ότι για να είναι κανείς ευπαρουσίαστος και ειδικά σε μεγάλη ηλικία χρειάζεται να είναι πλούσιος, που για μένα αυτό δεν ισχύει.
Θεωρώ ότι άμα έχεις λίγο γούστο και αισθητική, ακόμα και με πάρα πολύ λίγα χρήματα μπορεί να είσαι περιποιημένος και όμορφος. Όσο μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση έχει μια γυναίκα και έχει αυτογνωσία, τόσο πιο αποδεκτή γίνεται και από τους γύρω της. Η ομορφιά της, η εικόνα της. Ζούμε σε μια εποχή της εικόνας που σίγουρα θεωρώ ότι εσύ πιστεύεις ότι είσαι, αυτό παίρνει και ο απέναντι. Δηλαδή μια γυναίκα κούκλα η οποία αντί να βλέπει όλα τα όμορφα στοιχεία, βλέπει μια μικρή ατέλεια, θα δώσει τον άλλον να δει αυτή την ατέλεια. Μια γυναίκα που έχει αυτοπεποίθηση και είναι ok με τον εαυτό της, δίνει στους άλλους να καταλάβουν αυτό μόνο, τίποτα άλλο. Νομίζω ότι η σχέση μάνας-κόρης έχει να κάνει πάρα πολύ και με το αν έχουμε αποδεχτεί ποιες είμαστε. Και θεωρώ ότι όσο βλέπουμε τη μητέρα μας να μεγαλώνει, μπαίνουν στο μυαλό μας διάφορα για το πώς θα γίνουμε και εμείς όταν μεγαλώσουμε. Οι γυναίκες, όπως βλέπουμε τις άλλες γυναίκες, νομίζουμε ότι μόνο ένα όμορφο πρόσωπο και ένα καλήγραμμο σώμα είναι αρκετά για να είναι μια γυναίκα όμορφη. Νομίζω ότι άμα ρωτήσουμε τους άντρες, θα μας πούνε ότι το χιούμορ, η θετική ενέργεια, το να αυτοσακάζεται μια γυναίκα, το να έχει λαμπερό χαμόγελο, είναι κάποια χαρακτηριστικά τα οποία της δίνουν ομορφιά. Νομίζω ότι κανείς δεν θέλει μια κούκλα σαν Μπάρμπι κλεισμένη σε ένα κουτί. Ζούμε μια καθημερινότητα, όλες οι κοπέλες, όλων των ηλικιών, που είναι λίγο τρελή. Δουλεύουμε πολύ, κάνουμε γυμναστική. Δεν μπορούμε να συγκρινόμαστε με τα πρότυπα των περιοδικών. Δηλαδή, δεν μπορεί μια γυναίκα από το πρωί μέχρι το βράδυ να είναι στην τρίχα, να μην φαίνεται κουρασμένη, να είναι πάντα χτενισμένη. Οπότε, ακόμα και αυτό έχει την ομορφιά του. Να είσαι λίγο κουρασμένη, να έχεις λίγο μαύρο κύκλο, να φορέσεις απλά ρούχα, ένα κολάν και ένα t-shirt για να πας γυμναστήριο και στην έξοδό σου να περιποιηθείς και να βαφτείς. Το σημαντικό για μένα είναι να έχεις ένα λαμπερό χαμόγελο και ένα καθαρό δέρμα. Σήμερα οι γυναίκες βρισκόμαστε σε ένα πανικό γιατί ανταγωνιζόμαστε τα πρότυπα των περιοδικών. Καλήγραμμες με τέλεια λαμπερά μαλλιά, αψεγάδια στα πρόσωπα. Δεν είναι έτσι όμως η καθημερινή γυναίκα. Έχει πάρα πολλούς ρόλους. Είναι μητέρα, είναι εργαζόμενη, είναι σύντροφος. Έχει πάρα πολλά να κάνει. Αυτό σημαίνει ότι έχει και πάρα πολλές διακυμάνσεις όλη τη μέρα και εμφανισιακά και ψυχολογικά. Έτσι μπορεί να δεις και μια γυναίκα να είναι με μια φόρμα και να είναι όμορφη, να έχει τα μαλλιά της απεριποίητα αλλά να είναι καθαρά. Δεν μπορούμε όλες να είμαστε στην καθημερινότητα star. Μπορούμε να είμαστε μερικές φορές όταν περιποιηθούμε λίγο παραπάνω.